It was basically like Watergate in Athens. It was discovered that somehow, some way, somebody was bugging the major aspects of the government, the prime minister, his wife, the mayor of Athens, most of the top officials in Greece. And that was back in 2004 during the Olympics there. Εγώ δεν γνωρίζω. Η μαζική παρακολούθηση τηλεφώνων δεν είναι άγνωστη στην Ελλάδα, με πληθώρα παραβιάσεων που σχετίζονται με πολιτικές υποκλοπές και μαζικές παρακολουθήσεις πολιτών. Η χώρα μας διαθέτει ένα εξαιρετικά βεβαρημένο παρελθόν. Δύο μεγάλα σκάνδαλα τηλεφωνικών υποκλοπών ξέσπασαν τις δεκαετίες του 80 και του 90. Κατά σειρά θεωρήθηκαν υπεύθυνες οι κυβερνήσεις του Ανδρέα Παπανδρέου, υπόθεση Ντόμπρα, και του Κωνσταντίνου Μητσοτάκη, υπόθεση Χρυλάκη Μαυρίκη. Με αυτές τις υποθέσεις όμως θα ασχοληθούμε σε μελλοντικό βίντεο. Η τεχνολογία των υποκλοπών εξελίχθηκε σε ραγδαίο βαθμό τη δεκαετία του 2000, ειδικά μετά την επίθεση στους δίδυμους πύργους στην Ελλάδα κρατικών επιθέσεων. Η Ελλάδα δέχεται να εγκαταστήσει το σύστημα Low Fold Reception, νόμιμη υποκλοπή, δίνοντας έτσι άμεση πρόσβαση σε μυστικές υπηρεσίες, μεταξύ άλλων και την Υπηρεσία Εθνικής Ασφάλειας των ΗΠΑ. Καλέσαμε σήμερα εδώ για να σας ενημερώσουμε για ένα σημαντικό θέμα, το οποίο άπτεται της εθνικής ασφάλειας. Ο τίτλος της υπόθεσης εν συντομία θα μπορούσε να είναι «Παρακολουθήσεις τηλεφώνων», μεταξύ των οποίων και το τηλέφωνο του ίδιου του Πρωθυπουργού. Οι υποκλοπές αποκαλύφθηκαν στο κοινό τον Φεβρουάριο του 2006, σε συνέντευξη τύπου που έδωσαν οι τότε υπουργοί Ρουσόπουλος, Παπαλιγούρας και Βουλγαράκης. Στη δήλωσή τους περιέγραψαν ένα εκτεταμένο δίκτυο παρακολουθήσεων, αναφέροντας πως είχαν υποκλαπεί οι τηλεφωνικές επικοινωνίες 106 ατόμων. Αν και δεν υπάρχει επίσημη λίστα, τα δημοσιοποιημένα ονόματα περιλαμβάνουν τον τότε Πρωθυπουργό Κώστα Καραμανλή, καθώς και άτομα συνδεδεμένα με την τρομοκρατία, δημοσιογράφους, συνδικαλιστές και αλλοδαπούς, κυρίως Άραβες. Οι παρακολουθήσεις είχαν ξεκινήσει τον Ιούνιο του 2004, λίγους μήνες πριν από τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Αρχικά, οι αναφορές έδειχναν ότι η Vodafone είχε παραχωρήσει εν αγνία της ή υποπίεση πρόσβαση στα δίκτυά της για να διευκολύνει τις παρακολουθήσεις. Όπως ανέφερα, η υπόθεση έγινε ευρύτερα γνωστή τον Φεβρουάριο του 2006. Ωστόσο, 11 μήνες νωρίτερα, η εταιρεία είχε ήδη ανακαλύψει το παράνομο λογισμικό. Μαζί με την κοινή γνώμη, ενημερώθηκε η ΑΔΕ, δηλαδή δεν ειδοποιήθηκε ποτέ για την υπόθεση των υποκλοπών ούτε από τη Vodafone, αλλά ούτε από την ίδια την κυβέρνηση. Η Vodafone, αναζητώντας την αιτία κάποιων ανεξήγητων διακοπών στις επικοινωνίες, διαπίστωσε την ύπαρξη κώδικα σε ένα επίπεδο δικτύου που παρακάμπτει τα κανονικά πρωτόκολλα ασφαλείας. Στις 4 Μαρτίου 2005, μετά από εβδομάδες έρευνας, η Ericsson ενημέρωσε τη Vodafone ότι είχε ανακαλύψει ένα εξελιγμένο κομμάτι κακόβουλου λογισμικού, καθώς ο εξοπλισμός της ήταν της Ericsson. 3 μέρες αργότερα, οι τεχνικοί της Vodafone απομόνωσαν το κακόβουλο λογισμικό. Στη συνέχεια, στις 8 Μαρτίου, ο Γιώργος Κορονιάς, ο διευθύνων σύμβουλος της Vodafone Ελλάδος, διέταξε την απενεργοποίηση και την αφαίρεση λογισμικού, εμποδίζοντας έτσι οποιαδήποτε μελλοντική έρευνα. Η απόφαση της Vodafone να απενεργοποιήσει το λογισμικό σήμαινε ότι τα χέρια μας ήταν δεμένα, δήλωσε στους ανακριτές ο Γιάννης Κοραντής, επικεφαλής της ΕΙΠ. Στη συνέχεια, ο ίδιος ο Κορονιάς ενημέρωσε την κυβέρνηση στις 10 Μαρτίου 2005 και σύντομα η υπόθεση μετατράπηκε σε ένα μεγάλο πολιτικό σκάνδαλο. Να προχωρήσει άμεσα η Βουλή στην συγκρότηση εξεταστικών επιτροπών, τουλάχιστον για τις υποθέσεις των υποκλοπών, των ομολόγων και της Siemens. Οι ευθύνες θα αποδειχθούν όπου και αν βρίσκονται. Οι πολίτες δικαιούνται να μάθουν την αλήθεια. Αφού ανακαλύφθηκε το σκάνδαλο των υποκλοπών, η ΑΔΕ επέβαλε το 2006 στη Vodafone πρόστιμο 76 εκατομμυρίων ευρώ για την αποτυχία της να διασφαλίσει το απόρριτο των επικοινωνιών. Η Vodafone αντέδρασε νομικά και προσέφυγε στο Συμβούλιο της Επικρατείας. Αυτό το βαρύ πρόστιμο δεν επηρέασε μόνο την εικόνα της εταιρείας, αλλά είχε άμεσο αντίκτυπο και στην τιμή της μετοχής της. Η Vodafone υποστήριξε ότι το πρόστιμο ήταν άδικο, τονίζοντας πως απενεργοποίησε άμεσα το σύστημα νόμιμης συνακρόασης.
ενώ επισήμανε ότι ο εξοπλισμός παρακολουθήσεων προερχόταν από την Ericsson, η οποία επίσης δέχτηκε πρόστιμο 7 εκατομμυρίων ευρώ. Το 2009 το Συμβούλιο της Επικρατείας ακύρωσε την απόφαση της ΑΔΕ λόγω αμφιλεγόμενης διαδικασίας. Όμως το 2013 επανέφερε την κύρωση με το ποσό των 50 εκατομμυρίων ευρώ, διαμορφώνοντας εκ νέου το κλίμα γύρω από τη μετοχή της εταιρείας. Μια και μιλάμε για μετοχές, καταλαβαίνετε ήδη τη σύνδεση. Σε αυτό το κανάλι διερευνώ σε βάθος πως το μαύρο χρήμα και κυρίως η διαφθορά επηρεάζουν την κοινωνία, τον δημόσιο βίο και τη ζωή των ανθρώπων. Οι ώρες που αφιερώνω σε έρευνα, γραφή και παραγωγή είναι πολλές και η υποστήριξη από έναν χορηγό είναι πολύτιμη. Αλλά η ελευθερία του λόγου παραμένει αδιαπραγμάτευτη. Το μαύρο χρήμα έχει την υποστήριξη της Freedom24. Μια εταιρεία που αναγνώρισε τη δουλειά μου και συμβάλλει ενεργά στη συνέχισή της με το ίδιο επίπεδο διαφάνειας και ανεξαρτησίας που διακρίνει αυτό το κανάλι. Η Freedom24 είναι μια online πλατφόρμα που προσφέρει την τεχνολογία για να έχει ο καθένας πλήρη και προπαντός ισότιμη πρόσβαση σε όλες τις χρηματαγορές του κόσμου. Η Freedom δηλαδή δεν σου πουλάει δικά της επενδυτικά προϊόντα, ούτε χρησιμοποιεί τα χρήματά σου για να κάνει δικές της επενδύσεις. Μπαίνεις πολύ απλά στην εφαρμογή, σου δείχνει τι επενδυτικά προϊόντα είναι διαθέσιμα στις αγορές εκείνη τη στιγμή και επιλέγεις εσύ αυτό που προτιμάς. Και εκείνοι σου το αγοράζουν και τα τοποθετούν με το όνομά σου σε κάποιο ανεξάρτητο αποθετήριο. Και όλα αυτά με ασφάλεια, αφού η Freedom24 εποπτεύεται από την Ευρωπαϊκή Ένωση και τα κεφάλαιά σου προστατεύονται μέχρι το νομοθετημένο όριο των 20.000 ευρώ. Άνοιξε το δικό σου λογαριασμό δωρεάν μέσω του link στην περιγραφή. Μπαίνοντας μέσα στο σπίτι, βρήκα τον Κώστα να αιωρείται από ένα σκοινί. Έκοψα το σκοινί, τον απόθεσα στο κρεβάτι. Στην αρχή προσπάθησα να διαπιστώσω αν είναι ζωντανός ή όχι, βγάζοντας τον βρόχο. Το πρώτο πράγμα που έκανα ήταν να τηλεφωνήσω στη σύζυγό μου και να μου φέρει μια κάμερα, μια φωτογραφική μηχανή, να πάρω ορισμένες φωτογραφίες. Ο λόγος που ήθελα να το κάνω αυτό ήταν ότι αμέσως σκέφτηκα ότι ήταν αδυνάτον ο Κώστας να έχει αυτοκτονήσει. Με την υπόθεση των υποκλοπών συνδέεται και η μυστηριώδης υπόθεση του Κώστα Τσαλικίδη. Ο Τσαλικίδης, ο οποίος ήταν υπεύθυνος για την ανάπτυξη του δικτύου της εταιρείας, βρέθηκε απαγχωνισμένος στο διαμέρισμά του στον Κολονό στις 9 Μαρτίου 2005, δηλαδή μία μέρα πριν γνωστοποιηθεί στην κυβέρνηση η ύπαρξη του ύποπτου λογισμικού. Ο Τσαλικίδης γνώριζε λεπτομέρειες για το σύστημα παρακολούθησης που είχε εγκατασταθεί. Μάλιστα, ο ίδιος είχε ανακαλύψει στο παρελθόν ένα άλλο σύστημα αποκλοπών, για το οποίο δωροδοκούνταν στελέχη της εταιρείας, με αποτέλεσμα να απολυθούν. 2 μήνες πριν το θάνατό του, είχε υποβάλει ξαφνικά την παραίτησή του από τη Vodafone. Οι προϊστάμενοι του τον παρακάλεσαν να παραμείνει στην εταιρεία μέχρι την έβρεση των αντικαταστάτου του. Ωστόσο, εκείνος φέρεται να ήταν ιδιαίτερα ανήσυχος και ανυπόμονος. Μάλιστα, σύμφωνα με όσοι είχε εξομολογηθεί στη μνησή του, έλεγε: «Η εταιρεία θα κλείσει. Πρέπει να φύγω γιατί είναι ζήτημα ζωής και θανάτου». Μία μέρα πριν το θάνατο του Τσαλικίδη, συμμετείχε σε μια κρίσιμη σύσκεψη με άλλα ψηλόβαθμα στελέχη της Vodafone, μεταξύ των οποίων και ο Γιώργος Κορονιάς. Συζητήθηκε το ζήτημα των υποκλοπών. Ωστόσο, παρά τη βαρύτητα των συζητήσεων, δεν υπήρξαν τα πρακτικά της συνάντησης. Η δικαστική έρευνα που ακολούθησε, υπό την ηγεσία του εισαγγελέα Ιωάννη Διώτη, διήρκησε 2 χρόνια. Σύμφωνα με τις αρχικές διαπιστώσεις, δεν βρέθηκαν επαρκή στοιχεία για την ταυτοποίηση των υπευθύνων των υποκλοπών, ενώ δεν υπήρξε σαφή σύνδεση του Κώστα Τσαλικίδη με την υπόθεση των παρακολουθήσεων. Ως αποτέλεσμα, η υπόθεση αρχιοθετήθηκε τον Αύγουστο του 2008 και ο θάνατός του αποδόθηκε σε αυτοκτονία. Ωστόσο, η παραδοχή αξιωματικών της Ελλάς στην εφημερίδα Τα Νέα προκάλεσε αίσθηση. Ουσιαστικά δεν κάναμε καμία έρευνα για να εντοπίσουμε αυτούς που ενεργοποίησαν το παράνομο λογισμικό. Μάθαμε όσα η Vodafone ήθελε να μάθουμε. Τελικά δεν μπορέσαμε να βρούμε πολλά στοιχεία, απεκαλύφθησαν τα τηλέφωνα, έχω όλο τον κατάλογο των τηλεφώνων που παρακολουθούν. Δεν είχαμε όμως συνομιλίες από καμία αυτή η υποκλοπή. Συνομιλίες δεν είχαμε για να ξέρουμε τι λέγανε. Ο Δημήτρης Παπαγγελόπουλος, εισαγγελέας και μετέπειτα επικεφαλής της ΕΥΠ, διαδραμάτισε σημαντικό ρόλο στην υπόθεση των υποκλοπών του 2005. Ανέλαβε την αρχική έρευνα
η οποία ωστόσο διατηρήθηκε μυστική και δεν προχώρησε για 11 μήνες. Υπό την υποπτία του, οι έρευνες για το σκάνδαλο δεν απέδωσαν ουσιαστικά αποτελέσματα και άφησαν ανοιχτά ερωτήματα σχετικά με την ενδεχόμενη εμπλοκή ξένων μυστικών υπηρεσιών. Η οικογένεια του Κώστα Τσαλικίδη κατηγορεί τον Παπαγγελόπουλο για αμέλεια στην εκτέλεση των ευθυνών του, λέγοντας η οικογένεια ότι ο ίδιος γνωρίζει τις συνθήκες γύρω από τη δολοφονία του και το πιο σοβαρό, πως όταν ανέλαβε την υπόθεση τη συγκάλυψε και εξαφάνισε στοιχεία. Ένα από τα βασικά σημεία που αναδεικνύει η οικογένεια είναι το σκοινί με το οποίο βρέθηκε κρεμασμένος ο Τσαλικίδης, το οποίο θα μπορούσε να έχει υποβληθεί σε ανάλυση DNA. Αν και το σκοινί είχε συλλεχθεί αρχικά από την αστυνομία, εν τέλει εξαφανίστηκε. Ένα ακόμη αναπάντητο ερώτημα είναι οι 3 ναυτικοί κόμποι που χρησιμοποιήθηκαν για να δέσουν τη θηλιά γύρω από το λαιμό του Κώστα Τσαλικίδη. Οι ναυτικοί κόμποι απαιτούν ιδιαίτερη τεχνική και εξειδικευμένο χέρι. Επιπλέον, οι αρχές δεν πήραν αποτυπώματα από το χώρο του εγκλήματος. Ο ιατροδικαστής δήλωσε ότι επρόκειτο για αυτοκτονία χωρίς καν να επισκεφτεί το σημείο του εγκλήματος. Όπως εξήγησε, δεν υπήρχε λόγος να γίνει αυτοψία. Ο Κώστας Τσαλικίδης κρατούσε πάντα σημειώσεις και μία από τις τελευταίες του σημειώσεις χρονολογούνται από τον Οκτώβριο έως τον Νοέμβριο του 2004, δηλαδή μετά τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Περιέγραφε μια σειρά από περίεργες καταστάσεις. Στις σημειώσεις του ανέφερε ότι σε ορισμένες χρονικές στιγμές οι κεραίες φαίνονται να καταπονούνται και προσπαθώ να καταλάβω την αιτία. Επίσης, υπάρχει αντίφαση στην κατάθεση του Βουλγαράκη σχετικά με το πότε έγινε γνωστό το περιστατικό. Σύμφωνα με την οικογένεια, η μητέρα του τον βρήκε στις 8 παρα 5 το πρωί και συνέχεια ο αδελφός του έφτασε στις 9 παρα 25. Περίπου στις 10 η ώρα ενημερώθηκε ο Γιώργος Κορονιάς. Ωστόσο, σύμφωνα με την κατάθεση του Γιώργου Βουλγαράκη, εκείνος ενημερώθηκε από την αστυνομία στις 7 και 5 το πρωί, ενώ η αστυνομία ειδοποιήθηκε αργότερα από την ίδια την οικογένεια. Επιπλέον, κανείς έως σήμερα δεν γνωρίζει την πραγματική ώρα θανάτου του Κώστα Τσαλικίδη, καθώς αυτή δεν αναφέρεται σε κανένα έγγραφο. Στο διαμέρισμα που βρίσκεται ακριβώς πάνω από το διάρρη που κατοικούσε ο Κώστας Τσαλικίδης έμεναν 2 φοιτήτριες, κορίτσια από την επαρχία που είχαν έρθει στην Αθήνα για σπουδές. Ένα πρωί, καθώς πήγαν για ψώνια στο κέντρο της πόλης, έκαναν μια συνήθιση γνωριμία. Ένας ώριμος άνδρας τις πλησίασε και άρχισε να τους μιλάει. Για κάποιο διάστημα μιλούσε μόνο με τη μία, ενώ η άλλη συνέχιζε να ψωνίζει. Αργότερα, καθώς επέστρεφαν στο σπίτι τους, ανακάλυψαν ότι είχαν χάσει τα κλειδιά τους. Τα κορίτσια ξενοικιάζουν το διαμέρισμα το καλοκαίρι του 2005, δηλαδή μετά το θάνατο του Κώστα. Η ιδιοκτήτρια του σπιτιού, η οποία είναι εξαδέλφη του Κώστα Τσαλικίδη, βρήκε στο πατάρι μια μεγάλη άδεια βαλίτσα. Ειδοποίησε τα κορίτσια ότι είχαν ξεχάσει τη βαλίτσα. Εκείνες αρνήθηκαν ότι ήταν δική τους, με αποτέλεσμα να την πετάξει. Μέχρι εκείνη τη στιγμή, η οικογένεια Τσαλικίδη δεν είχε συνδέσει το θάνατο του Κώστα με την υπόθεση των υποκλοπών, μιας και η υπόθεση έγινε γνωστή σχεδόν 1 χρόνο μετά. Η υπόθεση του Κώστα Τσαλικίδη επανήλθε στο προσκήνιο το 2012, αποκαλύπτοντας τη στενή σύνδεση του θανάτου του με τις υποκλοπές. Μετά από επανειλημμένες αιτήσεις της οικογένειας για την εκταφή του Κώστα, το αίτημά τους τελικά έγινε αποδεκτό και η ιατροδικαστική έρευνα αποκάλυψε μια ανατρεπτική ανακάλυψη. Βρέθηκε ένα σπασμένο κόκαλο, το οποίο απέδειξε ότι ο Κώστας Τσαλικίδης δεν είχε κρεμαστεί, αλλά είχε στραγγαλιστεί. Τελικά είναι ανθρωποκτονία και όχι αυτοκτονία ο θάνατος του Κώστα Τσαλικίδη. Αυτό έκρινε ο εισαγγελέας, ο οποίος άσκησε ποινική δίωξη 13 χρόνια μετά το έγκλημα που συνέπεσε με την αποκάλυψη από την κυβέρνηση Καραμανλή της υπόθεσης των τηλεφωνικών υποκλοπών. Η οικογένεια Τσαλικίδη προσέφυγε στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, το οποίο το 2017 καταδίκασε στην Ελλάδα για ανεπαρκή έρευνα. Το δικαστήριο σημείωσε ότι οι ελληνικές αρχές δεν είχαν διερευνήσει επαρκώς τη δυνατότητα σύνδεσης του θανάτου με το σκάνδαλο των υποκλοπών. Η υπόθεση στην Ελλάδα επανεξετάστηκε το 2019, όταν το Ελληνικό Υπουργείο Δικαιοσύνης αναγνώρισε επίσημα το θάνατό του ως δολοφονία. Παρά τη σοβαρότητα αυτής της εξέλιξης, οι έρευνες σταμάτησαν με την αιτιολογία ότι δεν υπήρχαν επαρκή αποδεικτικά στοιχεία για να αποδοθούν ευθύνες. Το πόρισμα κατέληξε στο συμπέρασμα ότι είχαν εξαντληθεί οι δυνατότητες απόδοσης ευθυνών και η υπόθεση έκλεισε τυπικά. Σύμφωνα με τα έγγραφα του Snowden, η μυστική επιχείρηση των υποκλοπών πραγματοποιήθηκε από την NSA και τουλάχιστον στην πρώτη φάση είχε τη συγκατάθεση της ελληνικής κυβέρνησης. Η
Υπήρχε όμως ήδη συνεργασία από το 2002 μεταξύ των Αμερικανικών και Ελληνικών μυστικών υπηρεσιών. Actually, that was one of the few public shots of Basil. Basil was never known until I did the story. I found out who he was, and I did a lot of investigation into. He had one picture taken for Facebook, and he put this phony beard on. I think it's just glued on or whatever to hide his face. And this was a picture I found. His daughter got married in Greece, and I managed to find the photos of the wedding. He was trying to hide from the photographer. You can see he was just, as soon as he saw the photographer, he put his head down. He didn't want any pictures taken of him. So... Η CIA φαίνεται να ανέλαβε πιο ενεργό ρόλο αργότερα στην επιχείρηση, με τον πράκτορα William Basil να αποτελεί κεντρικό πρόσωπο. Ο Basil, ελληνοαμερικανικής καταγωγής και πρώην γραμματέας της Αμερικανικής Πρεσβείας στην Αθήνα, ήταν ο άνθρωπος που οργάνωσε το σύστημα αποκλοπών στην Ελλάδα. 2 ημέρες πριν την έναρξη των αποκλοπών, μια γυναίκα αγόρασε 4 κινητά τηλέφωνα με κάρτες SIM από κατάστημα στον Πειραιά. Η γυναίκα αυτή φέρεται να ήταν η σύζυγος του Basil και τα τηλέφωνα αυτά χρησιμοποιήθηκαν ως σκιές για τις υποκλοπές από το δίκτυο της Vodafone. Σύμφωνα με το ρεπορτάζ του James Bamford, όταν τελείωσαν οι Ολυμπιακοί Αγώνες, οι υπάλληλοι της NSA, τηρώντας την υπόσχεσή τους στην ελληνική κυβέρνηση, θα έπρεπε να είχαν αποσυνδέσει αθόρυβα το υλικό τους και να είχαν διαγράψει το λογισμικό τους. Αντίθετα όμως, η NSA άρχισε να διεξάγει την επιχείρηση κρυφά, χωρίς την έγκριση της ελληνικής κυβέρνησης. Εδώ να σημειωθεί ότι το προεδρικό διάταγμα που επέτρεπε τις υποκλοπές ψηφίστηκε στις 10 Μαρτίου 2005, δηλαδή μετά τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Σύμφωνα με την έκθεση της ΑΔΕ, οι υπεύθυνοι της επιχείρησης ενεργοποίησαν αρχικά το κακόβουλο λογισμικό στα κέντρα επικοινωνίας της Vodafone στις 4 Αυγούστου 2004. Στη συνέχεια, στις 28 Σεπτεμβρίου, μετά την ολοκλήρωση των Παραολυμπιακών Αγώνων, κάποιο από το κακόβουλο λογισμικό αφαιρέθηκε. Όμως, σε λιγότερο από μία εβδομάδα αργότερα, εμφυτεύθηκε νέο κακόβουλο λογισμικό. Ένας πρώην ανώτερος αξιωματούχος της NSA δήλωσε: «Δεν το αφαιρούν ποτέ. Μόλις έχετε πρόσβαση, έχετε πρόσβαση. Έχετε την ευκαιρία να βάλετε εμφυτεύματα. Αυτή είναι μια ευκαιρία». Από τα μέσα του 2008, από μία ρωσική πηγή μας ερχόντουσαν πληροφορίες πολύ ενδιαφέρουσες που αφορούσαν διάφορα θέματα. Όχι ακόμα περί Καραμανλή, αλλά ενεργειακά και ούτω καθεξής. Φεβρουάριο του 2009, στο οποίο περιγράφεται πλέον η υπόθεση Πυθία, η στοχοποίηση του Πρωθυπουργού, με λεπτομερή αναφορά σε ένα επεισόδιο το οποίο εφαίρετο να είχε γίνει τον Απρίλιο του 2008 στον Γέρακα, μεταξύ μιας ομάδας Ρώσων και άλλων ατόμων ξένων, με εκτενή περιγραφή της βραχίας αυτής της συμπλοκής, τι όπλα χρησιμοποιήθηκαν, τι βρέθηκαν, χάρτες, σημειώσεις και ούτω καθεξής. Ορισμένοι υποστηρίζουν ότι το σχέδιο Πυθία ήταν μια βιτρίνα, δηλαδή μια στρατηγική χωρίς πραγματικό σκοπό, η οποία χρησιμοποιήθηκε για να καλύψει άλλες διεθνείς πολιτικές ή στρατηγικές επιδιώξεις. Σύμφωνα με την έκθεση του επίκουρου ανακριτή κατά της διαφθοράς, Δημήτρη Φούκα, αναφέρει: «Σκοπός των δραστών φαίνεται ότι ήταν η διακοπή της πολιτικής και οικονομικής προσέγγισης της Ελλάδας με τη Ρωσία, η οποία τότε είχε αρχίσει να διαμορφώνεται σε κρίσιμους τομείς, ειδικότερα στον τομέα της ενέργειας, των εξοπλισμών και των κρατικών προμηθειών». Στην ουσία, το σχέδιο φέρεται να επιδίωξε να ασκήσει πίεση στην ελληνική κυβέρνηση, ώστε να αναθεωρήσει τις συμφωνίες που είχε πετύχει με τη Ρωσία, όπως η συμφωνία για τον αγωγό Μπουρκάς Αλεξανδρούπολη και τον αγωγό South Stream. Αυτές οι συμφωνίες θεωρούνταν ζωτικής σημασίας για τη στρατηγική της Ελλάδας, αλλά είχαν προκαλέσει ανησυχία στους Αμερικανούς και σε άλλους δυτικούς συμμάχους, οι οποίοι επιθυμούσαν να ανακόψουν την προσέγγιση της χώρας με τη Ρωσία. Ο ανακριτής στην αναφορά του εξετάζει διάφορα στοιχεία, όπως τα τηλεγραφήματα του Wikileaks, και υποστηρίζει ότι οι ΗΠΑ χρησιμοποίησαν δίκτυα κατασκοπίας για να υπονομεύσουν τις εν λόγω συμφωνίες.
Παράλληλα, υπήρξαν καταγγελίες για σχέδιο δολοφονίας του τότε Πρωθυπουργού Κώστα Καραμανλή. Παρά την απόφαση του ανακριτή να προχωρήσει σε ποινική δίωξη, η πλήρης διάσταση της υπόθεσης παραμένει διευκρίνιστη, με την ελληνική δικαιοσύνη να μην καταφέρει να συνδέσει άμεσα την υπόθεση των υποκλοπών με τις προθέσεις των ξένων υπηρεσιών και το σχέδιο Pythia. Είναι μια έρευνα που ξεκίνησε το καλοκαίρι του 2011 και ολοκληρώθηκε το 2015. 4 χρόνια. Ναι. Και ότι τόσο ο εισαγγελέας κ. Σωτηράκης όσο και ο κ. Φούκας θεωρούσαν ότι η υπόθεση Pythia ήταν αληθινή, όχι αληθοφανής, και μάλιστα είχε ασκηθεί δίωξη, όπως θυμόσαστε τότε, από τον κύριο Νεράκη, για απόπειρα διατάραξης της ασφάλειας και παρεμπόδισης του Πρωθυπουργού να ασκήσει τα καθήκοντά του. Η υπόθεση των υποκλοπών και ο τραγικός θάνατος του Κώστα Τσαλικίδη αναδεικνύουν μια δυσάρεστη αλήθεια για την Ελλάδα. Η χώρα παραμένει σε μεγάλο βαθμό υποταγμένη στις επιθυμίες της Αμερικής. Αυτή η υπόθεση δεν είναι μοναδική, αλλά απλώς μία από τις πολλές που αποκαλύπτουν την έλλειψη πραγματικής δύναμης της Ελλάδας. Όταν πάει κάτι στραβά, η αντίδραση της Αμερικής είναι πάντα ίδια, σφυρίζει αδιάφορα. Ενώ η Ελλάδα παραμένει σιωπηλή και αμέτωχη, σαν να μην έχει λόγο στη δική της μοίρα. Όσο για τον Κώστα Τσαλικίδη, πλήρωσε με τη ζωή του την αφοσίωσή του στην αλήθεια και την ακεραιότητα και δεν επέτρεψε στον εαυτό του να εξαγοραστεί. Αυτό δεν το φάγανε. Το παιδί βρέθηκε και κατάλαβε τι συμβαίνει. Όταν καταλάβανε ότι κατάλαβε τι συμβαίνει και προφανώς και το αρχείο στον υπολογιστή του, πήγαν στο σπίτι του, τον καθαρίσανε, του πήραν τον υπολογιστή, τον σβήσανε κιόλας. Και πώς τεκμέρατε αυτό. Τεκμέρατε του γεγονότος ότι ο κύριος Κορονιάς είπε αυτή την απίστευτη άλλη. Γιατί εκεί βλέπεις την απάντηση. Τις δικαιολογίες. Δεν είναι απίστευτη. Δηλαδή δεν μπορεί τώρα ο λόγος Κορονιάς να σου λέει ότι έσβησα πρώτο το λογιστικό και μετά το κατήγγειλα στην κυβέρνηση. Αυτό δεν μπορεί να το πιστέψει. Με το λογιστικό, συγγνώμη. Δηλαδή αυτό δεν μπορεί να το πιστέψει. Πώς να σου πω. Κάπου ο σκύλος μου δεν μπορεί να το πιστέψει. Δηλαδή δεν μπορεί να πιστέψει αλήθεια ότι είναι ο Κορονιάς στο παράνομο λογισμικό και πρώτα το έσβησε και μετά πήγε στην κυβέρνηση. Μα δεν μπορεί να το πιστέψει, αδερφέ. Δηλαδή την ώρα που στο λέει πρέπει να το βρει κανονικά εκείνη την ώρα. Την ώρα που το λέει. Συγγνώμη, πρώτα το έβρισα και μετά εγώ του πλάκα στο ξύλο εκείνη την ώρα. Πήγαμε τώρα μεταξύ μας αστυνομικότητες. Προφανώς ήταν σε συνεννόηση και με τον Καραμανλή και με όλους. Και η συνεννόηση είναι για να μην μάθουμε ποιοι ήταν από πίσω. Αν και όλοι έχουμε καταλάβει, γιατί κάνει μια νέα ακαδημία. Δεν μην κοροϊδευόμαστε. Είναι προφανές ποια δύναμη ήταν που έκανε τις υποκλοπές.